Αγαπητοί φίλες και φίλοι της θετικής δοπαμίνης, τι ακριβώς είναι η καφεΐνη? Φίλος του ανθρώπου ή εχθρός? Θα το μάθεις σήμερα. Αν πάτε σε έναν γιατρό και του κάνετε την εξής ερώτηση, τι είναι η καφεΐνη, η πιο συνήθις απάντηση θα είναι η εξής: η καφεΐνη είναι ένα εντομοκτόνο το οποίο χρησιμοποιείται από το φυτό του καφεόδεντρου προκειμένου να διώξει διάφορα έντομα. Και αν έχετε την σοφία, το θάρρος αλλά και το θράσος να ρωτήσετε στον γιατρό σας γιατί εμείς τότε το καταναλώνουμε, ποια θα είναι, πιστεύετε, η απάντησή του? Για να καταλάβουμε λοιπόν τι ακριβώς είναι η καφεΐνη, θα πρέπει να κατανοήσουμε πως το καφεόδεντρο δημιουργεί την καφεΐνη τόσο στον καρπό όσο και στα φύλλα, προκειμένου να διώξει διάφορα έντομα που θέλουν να το καταναλώσουν. Το καφεόδεντρο παράγει εντελώς φυσικά και βιολογικά την καφεΐνη, ένα δηλαδή δηλητήριο, προκειμένου, όπως είπαμε και πριν, να διώξει τα έντομα, με αποτέλεσμα να υπάρχει μία πικράδα τόσο στα φύλλα του όσο και στον καρπό του. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα όσα έντομα τολμήσουν και φάνε μέρος από τα φύλλα ή τον καρπό να πάθουν αμέσως δηλητηρίαση του κεντρικού νευρικού συστήματος και πολλές φορές να πεθάνουν. Ο λόγος για τον οποίο η καφεΐνη δεν σκοτώνει αμέσως τον άνθρωπο έχει να κάνει καθαρά με το γεγονός ότι απαιτούνται περίπου 2.000 μιλιγκράμμ προκειμένου να μας στείλουν ή απευθείας στο θάνατο ή στο νοσοκομείο με πάρα πολύ βαριά συμπτώματα καρδιακής προσβολής. Ένας άλλος λόγος που δεν μας σκοτώνει η καφεΐνη έχει να κάνει με το γεγονός πως την προσλαμβάνουμε σιγά σιγά μέσα στην ημέρα, πίνοντας έναν καφέ το πρωί, μία κοκακόλα το μεσημέρι, ένα Red Bull ενδεχομένως το απόγευμα, και είναι ένας από τους λόγους για τον οποίο καταφέρνουμε να επιβιώνουμε. Αυτό όμως δεν σημαίνει πως η καφεΐνη δεν αφήνει το στίγμα της τόσο στο σηκώτη και το στομάχι όσο και στο νευρικό μας σύστημα. Σίγουρα όσοι από εσάς έχετε γάτα ή σκύλο θα έχετε πάρει γνώμη από τον κτηνίατρό σας πως σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να φάει ο σκύλος ή η γάτα πάνω από 10 ή 20 γραμμάρια σοκολάτας, και αυτό διότι η θεοβρομίνη, η οποία θεωρείται ξαδερφάκι της καφεΐνης, μπορεί να στείλει στο θάνατο το αγαπημένο σας ζωάκι. Από όλα όσα σας ανέφερα βγαίνει το συμπέρασμα πως η καφεΐνη είναι ένα δηλητήριο το οποίο παρασκευάζεται από το φυτό για αμυντικούς λόγους. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχουμε πάρα πολύ πόση καφεΐνη προσλαμβάνουμε. Θα πρέπει οπωσδήποτε να αποφεύγουμε τα αναψυκτικά, καθότι πραγματικά είναι εντελώς ανούσια πρόσληψη καφεΐνης. Αν θέλετε τη γνώμη μου, μείνετε στον καφέ, μείνετε δηλαδή στον ελληνικό, στον γαλλικό, ενδεχομένως και στον εσπρέσο, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να προσλαμβάνουμε την καφεΐνη εντελώς απομονωμένη από το φυτό από το οποίο παράγεται. Και αυτό διότι υπάρχουν μαζί με την καφεΐνη άλλες ουσίες οι οποίες βοηθούν στον μεταβολισμό της. Αυτό σημαίνει ότι ο καφές είναι πολύ πιο εύκολα να αποβληθεί από τον οργανισμό από ότι είναι η σκέτη απομονωμένη καφεΐνη. Και τέλος, πριν κλείσω, θα ήθελα να σας πω σε όλους εσάς που παίρνετε συμπληρώματα pre-workout, δηλαδή που είναι προπονητικά, να προσέξετε ιδιαίτερα την ποσότητα της καφεΐνης. Υπάρχουν συμπληρώματα τα οποία έχουν 300, 400, έχω δει μέχρι και 500 μιλιγκράμμ σε pre-workout και είναι πραγματικά κίνδυνος για την καρδιά σας. Θα πρέπει λοιπόν οπωσδήποτε να τα αποφεύγετε και να παίρνετε μόνο αυτά που έχουν το πολύ μέχρι 150 μιλιγκράμμ καφεΐνης. Όλα τα υπόλοιπα είναι άκρως επικίνδυνα για την υγεία σας. Αυτά λοιπόν για σήμερα, παιδιά. Ό,τι απορίες έχετε μου τις γράφετε κάτω από την περιγραφή. Ελπίζω το βίντεο να σας βοήθησε και να σας άρεσε. Αν ναι, thumbs up, εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.